Sin quiero, sin quiero, sin quiero. Το μπλε όραμα του βάθους χάνεται στο μεγάλο ύψος. Θάλασσα και ουρανός αναμειγνύονται μέσα στη φωτεινή αχλή. Η μέρα είναι ανοιξιάτικη και η ώρα πρωινή. Μόνο θάλασσα και ουρανός. Μια γαλάζια μεγαλοσύνη. Μπροστά κυματισμοί εχμαλωτίζουν το ασημένιο φως. Γεννήματα αφρού στροβιλίζονται. Αλλά λίγο πιο πέρα, καμιά κίνηση δεν είναι ορατή. Το θερμό γαλάζιο του νερού εξαπλώνεται μακριά για να λιώσει μέσα στο γαλάζιο του αέρα. Ο ορίζοντας εκεί πάβει να υπάρχει. Μόνο η απόσταση υψώνεται στο κενό. Μια ατελείωτη κοιλότητα κυρτώνεται μπροστά σου. Το χρώμα σκουραίνει με το ύψος. Αλλά μακριά, στα μισά του γαλάζιου, εωρείται μια αχνή οπτασία καστρόπυργων με ψηλές οροφές και κυρτές αφεγγάρια. Προσπάθησα να περιγράψω. Είναι ένα κακέλο. Μια γιαπωνέζικη ζωγραφιά σε μετάξι, κρεμασμένη στον τοίχο. Το όνομά της είναι Συγκυρό, που σημαίνει ψευδέστηση. Αυτές οι απαστράτουσες πύλες της χώρα και αυτές είναι ονειρικές, όπως οι στέγες του παλατιού του Δρακοβασιλιά. Ο λαός της χώρα. Τα λουλούδια σε αυτό το μέρος δεν μαραίνονται και τα φρούτα δεν πέφτουν από τα δέντρα. Αν ένας άνθρωπος γευτεί ένα από αυτά τα φρούτα, έστω μία φορά, δεν θα διψάσει ή θα πεινάσει ποτέ ξανά. Στη χώρα Άι φυτρώνουν τα μαγεμένα φυτά Σόριν Σι, Ρίκου Γκοαόι και Μπαν Κοντό, που θεραπεύουν κάθε αρρώστια. Εκεί υπάρχει και το μαγικό βοτάνι Γιο Σιν Σι, που ζωντανεύει τους νεκρούς και φέρνει αιώνια νιώτη. Ο λαός της Χωράι τρώει το ρύζι του από πολύ, πολύ μικρές γαβάδες. Πίνει κρασί από πολύ, πολύ μικρά κύπελα. Στη Χωράι, εξαιτίας της ατμόσφαιρας, η γιακάδα είναι λευκότερη από κάθε άλλη γιακάδα. Ένα γαλακτώδες φως που ποτέ δεν σε θαμπώνει. Καθαρό αλλά και απαλό. Η ατμόσφαιρα δεν είναι από τη δική μας εποχή των ανθρώπων. Είναι πανάρχαιη. Δεν αποτελείται καν από αέρα, αλλά από πνεύμα εκατομμυρίων γενεών, από ψυχές που αναμειγνύονται σε μια απέραντη ημιδιαφάνεια. Ψυχές ανθρώπων που σκέφτονται τελείως διαφορετικά από εμάς. Αν ένας θνητός εισπνεύσει αυτό τον αέρα, λαμβάνει στο αίμα του τις συγκινήσεις αυτών των πνευμάτων και αλλάζουν την αίσθηση εντός του, ανασχηματίζοντας την αίσθηση του χώρου και του χρόνου, ώστε να μπορεί να δει όπως μπορούσαν αυτοί να δουν. Να αισθάνεται όπως μπορούσαν αυτοί να αισθάνονται και να σκέφτεται όπως μπορούσαν μόνο αυτοί να σκέφτονται. Αυτές οι αλλαγές της αισθήσης είναι απαλές σαν τον ύπνο και η χώρα διακρίνεται από αυτές.